Αγαπητοί μου, ευρισκόμεθα εις το βιβλίο του Ισαΐου και ειδικότερα ευρισκόμεθα σε εκείνη την ενότητα που αφορά την ιστορία του προφήτου του βασιλέως του Εζεκίου. Ήδη πιστεύω να τελειώσουμε σήμερα το θέμα αυτό για να δούμε κάποια παρακάτω ενότητα. Ενθυμίστε ότι ο Σεναχηρήμ, ο βασιλιάς των Ασσυρίων, ήδη έχει πολιορκήσει την Ιερουσαλήμ. Βέβαια, πολύ φυσικό ήταν, η Ιερουσαλήμ για τον Σεναχηρήμ ήταν μία μπουκιά. Τρόμαξε ο βασιλιάς και έστειλε αντιπροσώπους, αφού πήρε το μήνυμα βεβαίως από τον Σεναχηρήμ ότι θα πέσει η πόλη, και ήρθαν οι αντιπρόσωποι του πενθούντες για αυτό το θέμα, στέλνει αντιπροσώπους τους ίδιους για να περιγράψουν με τον καλύτερο τρόπο στον προφήτη Ισαΐα, να του πει ότι αυτή είναι η κατάσταση και ότι ο Εζεκίας πήγε εις τον ναόν, επήρε το τελεσίγραφο της επιθέσεως όχι προφορικά μόνον αλλά και γραπτά, το οποίο εδώ το λέγει ως βιβλίον, και πήγε εις τον ναόν, το έδειξε στα μάτια του Θεού. Κύριε, λέει, κοίταξε να δεις τι ζητάει, τι λέει, πως σε υβρίζει ο Σεναχηρήμ εσένα το ζώντα Θεό. Και έστειλε και τους αντιπροσώπους εις τον Ισαΐα. Αυτά λέγαμε την περασμένη φορά και βρισκόμεθα εις το 37ο κεφάλαιο, στον 21ο στίχο, και λέγει: «Και απεστάλλει Ισαΐας Υιός Αμός προς Εζεκίαν και είπεν αυτό: Τάδε λέγει Κύριος ο Θεός Ισραήλ, ήκουσα προσήφξω πρόσμε περί Σεναχηρήμ βασιλέως Ασσυρίων». Να σας το μεταφράσω. Απεστάλλει από τον Θεό Ισαΐας, ο Υιός του Αμός, και παραγγέλνει στον Εζεκία τα εξής, λέγει ο Κύριος ο Θεός του Ισραήλ, ότι άκουσε την προσευχή σου με θέμα τον Σεναχηρήμ, τον βασιλέα των Ασσυρίων. Απεστάλλει ο Ισαΐας. Ναι, θα λέγε κανείς, τόσο γρήγορα απαντά ο Κύριος εις την προσευχή του Εζεκίου. Ναι, αγαπητοί μου, κάποτε είναι ανάγκη ο Θεός να απαντήσει ταχύτατα. Πράγματι, ου μακράν, όπως λέγει ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας, ο σώζον, δεν είναι μακριά εκείνος που σώζει, αλεγγύς, αλλά κοντά, και ιονεί καταπόδας της προσευχής των ετιθέντων το πέρας. Δηλαδή, ξοπίσω είναι το τέλος από εκείνα που ζητήθηκαν εις την προσευχή. Είναι λοιπόν Θεός σώζον, Θεός εγγύς. Προσέξτε, δύο θέσεις, βέβαια τις λέει ο Άγιος Κύριλλος, αλλά είναι κατά τις ημέρες μέσα στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Θεός ο σώζον και ο Θεός ο εγγύς. Είναι κοντά ο Θεός. Και επαινεί βέβαια εδώ ο Θεός τον Εζεκίαν γι' αυτό πόσο δηλαδή εκείνος ζήτησε, και βέβαια ο ίδιος απαντά, είναι ένας έπαινος στην πραγματικότητα του Εζεκίου, ένας έπαινος προς τον Εζεκία. Επαινεί δε όσπερ και αποδέχεται, λέγει ο Άγιος Κύριλλος, δηλαδή και αποδέχεται την προσευχή του Εζεκίου και επαινεί δια την πίστη του Εζεκίου, και σχολιάζει ο ίδιος πατήρ: αξιεπαινότατος τίνην των Αγίων ο ζήλος και της του Θεού δόξης δυσφημουμένης, όταν αργήσως είναι αυτή, ο Θεός κατεφραίνεται. Δηλαδή
ο ζήλος των Αγίων είναι άξιος πολλού επέλου. Γιατί ο Εζεκίας προβάλλει, και αυτό τον ενδιαφέρε πρώτον, το λέγαμε και την περασμένη φορά, το ότι εδυσφημίστη ο Θεός, ευλασφημίστη, υβρίστηκε ο Θεός από τον Σεναχηρίμ. Αυτό πόνεσε πρώτα τον Εζεκία και μετά τον πόνεσε η πολιορκία και η άλωση πιθανώς της Ιερουσαλήμ. Και είδατε του Θεού δόξης δυσφημουμένης. Όταν δυσφημείται η δόξα του Θεού, ακόμη ο Θεός επαινεί όταν αλγίσως είναι αυτή. Δηλαδή πονέσουν, πονέσουν. Έτσι ο Θεός κατεφραίνεται. Ευχαριστείτε. Ναι αγαπητοί μου, όταν ακούμε να βλασφημείτε ο Κύριος της δόξης ή γενικώς δυσφημείτε ο Κύριος της δόξης, πρέπει να αργούμε, πρέπει να πονούμε. Μάλιστα πόσοι άνθρωποι όταν κάποιος βλασφημίζει και δει τα θεία, οι άλλοι γελάνε. Για να μην πω ότι είναι κάποιοι κακοϊθέστατοι άνθρωποι που βλασφημούν επίτηδες τα θεία για να γελάσει το περιβάλλον τους. Ωραίο γέλιο αυτό. Ναι, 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 ναι. Όταν όμως πονέσεις γιατί άκουσες να βλασφημείται ο Θεός, αυτό ευχαριστεί πάρα πολύ το Θεό. Και ό,τι μπορούμε να διορθώσουμε σε έναν που βλασφημεί, να το κάνουμε. Έτσι και ο Θεός δοξάζεται, να του πούμε ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνει. Και ο Θεός δοξάζεται και ο δυσφημίζων ενδεχομένως να τύχει ελέος εκ μέρους του Θεού. Ο Ισαΐας προσέθεσε και άλλους λόγους εκ μέρους του Θεού. Εγώ απλώς τους παραλείπω για να μην μακρύνομαι πολύ. Και συνεχίζει ο Θεός, αυτά που θα σας πω είναι κατ' επιλογή του κειμένου. Στον 28ο στίχο λέγει: «Νην δε», το λέγει ο Θεός, «νην δε την ανάπαυσή σου και την έξοδό σου και την είσοδό σου εγώ επίσταμε». Αποτείνεται ο Θεός. Βέβαια και στον Ισαΐα αφορά όμως τον Σεναχηρίμ. Εγώ, λέει, ξέρω που ξεκουράζεσαι, ξέρω όταν σε βλέπω, όταν βγαίνεις έξω, σε βλέπω όταν μένεις μέσα, γνωρίζω την έξοδό σου και την είσοδό σου. Καταπληκτικό. Δηλαδή σε ξέρω πολύ καλά σαν να γυρίμ ποιος είσαι. Ο 21ος στίχος. Πάλι παραλείπω μόνο, Κύριε, σημεία. Και αποστρέψω σε τη οδό ή ύπτεσαν αυτή. Θα σε γυρίσω πίσω από εκεί που ήρθες. Βλέπετε αυτή η ίδια η έκφραση που τη λέμε νεοελληνικά. Θα σε γυρίσω από εκεί που ήρθες. Θα το ξαναπώ στο κείμενο. Και αποστρέψω σε τι οδό ή ήλθες εν αυτή. Θα σε γυρίσω πίσω. Δεν θα κάνεις τίποτα. Και τελειώνει το κείμενο. Αυτά που λέγει ο Θεός δια του προφήτου. Ο ζήλος Κυρίου Σαβαώθ ποιήσει τάκτα. Όλα αυτά, λέγει, θα τα πραγματοποιήσει ο ζήλος του Κυρίου. Ποιος ζήλος? Προσέξτε. Η εξαγάπης ζηλοτυπία του Θεού υπέρ της Ιερουσαλήμ. Η εξηλοτυπία αγάπη του Κυρίου των δυνάμεων, Σαβαώθ λέγει, έτσι, θα πράξει όλα αυτά. Τι θα πει αυτό? Είναι γνωστό ότι η σχέση του Θεού, υπενθυμίζω πάντοτε, είναι ο Θεός Λόγος. Ο Άγιος του Ισραήλ είναι ο Θεός Λόγος. Ο μετέπειτα ανθρωπής σας, μην το ξεχνάτε αυτό. Λοιπόν, όταν ζήτησε ο Θεός Λόγος πριν ανθρωπής πού να κατοικήσει, μας πληροφορεί το βιβλίο της Σοφίας Ιράκ στο 24ο κεφάλαιο. Μου είπε: «Οκτίσασμε, οκτίσασμε». Α, εδώ να κάνω μια μικρή παρεθεσούλα. «Οκτίσασμε» είναι μια απορία, θα την πούμε προσεχώς,
Γιατί λέγει οκτίσασμε και παρακάτω λέει με γέννησε. Αναφέρεται στις δύο φύσεις του Υιού. Εκείνη που θα έπαιρνε το ανθρώπινο σώμα, το ανθρώπινο σχήμα, οπότε μπαίνει το ρήμα οκτίσασμε, και η θεία φύση που χρησιμοποιεί το ρήμα με γέννησε. Περιληπτικά σας το είπα αυτό. Συνεπώς τον ερώτησα πού πάω να μείνω, πού να μείνω, πού να κατοικήσω, εννοείται με την ανθρωπίνη μου φύση, και μου είπε πολύ ορθά οκτίσασμε, γιατί αναφέρεται στην κατοίκηση του Υιού του ως ανθρώπου, όχι στην κατοίκηση του Υιού του ως Θεού, γιατί ο Θεός είναι παντακού παρόν. Και μου είπε εις τα σκηνώματα του Ιακώβ, του Ισραήλ, εκεί θα πας. Δηλαδή εκεί θα γίνεις αισθητός με την ανθρωπίνη σου φύση. Άρα λοιπόν ο Κύριος φέρεται ως ο νυμφίος της νύμφης Ιερουσαλήμ, της νύμφης Ισραήλ. Είναι η εκκλησία του Ισραήλ ως νύμφη. Τη θέση αυτή τη βρίσκουμε πάρα πολύ συχνά. Γι' αυτό ακριβώς όταν ο λαός αποστατεί από τον Θεό, τον Θεό Λόγων, ξέρετε πως λέγεται αυτό? Πνευματική μοιχεία. Πνευματική μοιχεία. Γιατί? Γιατί φέρεται ο Ισραήλ, η Εκκλησία της Ιερουσαλήμ, ως η σύζυγος του Θεού Λόγου που ενηθρώπησε με τα ταύτα. Γι' αυτό ο Χριστός είπε ο γενε άπιστος και διαστραμμένη μοιχή και μιχαλίδε. Το ενθυμίστε στην Καινή Διαθήκη. Όχι ότι υπήρχαν στην εποχή του Χριστού μοιχή και μιχαλίδε σε τέτοιο βαθμό που να αναφέρει αυτό μοιχή και μιχαλίδε, αλλά διότι ο λαός, ο Ισραήλ και η Ιερουσαλήμ αποστατούσε από τον Κύριο. Ποιον Κύριο? Του Ισραήλ. Με αυτό μόνο που είπε ο Χριστός μιχαλίδες, ο γενεάπιστος και μιχαλίδα. Ξέρετε τι είναι αυτό? Ένα μικρό παραθυράκι για να αντιληφθούν οι Εβραίοι ποιος είναι αυτός που τους επισκέφθηκε. Διότι αυτή την πνευματική μοιχεία την αναφέρουν οι ιερείς συγγραφείς στην Παλαιά Διαθήκη. Πολύ σπουδαίο αυτό, πάρα πολύ σπουδαίο. Λοιπόν, οπότε υπάρχουν όλα εκείνα τα γνωρίσματα που δεν θα ήθελε η σύζυγος ενός ανδρός να κοιτάζει και να κάνει γλυκά μάτια σε έναν τρίτον. Είναι πολύ φυσικό. Γι' αυτό αναφέρεται εδώ ως ζήλος. Ζήλος θα πει ζήλια. Δεν είναι βέβαια το πάθος ζήλια που είναι κάτι πολύ ολέθριο για την οικογένεια, αλλά είναι η μοναδικότητα μιας γυναικός για έναν άντρα. Μοναδικότητα. Δεν μπορείς να ανήκεις σε άλλον. Γι' αυτό ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη, πάντα ο Θεός Λόγος, ονοματίζεται Θεός Ζηλωτής. Το έχετε διαβάσει πολλές φορές. Θεός Ζηλωτής. Δεν θέλει να πιστεύεις κάποιον άλλον Θεόν, μόνον αυτόν τον Θεόν, τον αληθινό Θεό. Και τώρα ο στίχος 32 λέγει: ο ζήλος Κυρίου Σαββαώθ ποιήσει ταύτα. Θα πει ο ζήλος ό,τι σας είπα. Αυτή η αγάπη εξηλωτυπίας, εξήγησα τη ζηλωτυπία, έτσι, υπέρ της Ιερουσαλήμ, υπέρ της νύμφης, δεν θα αφήσει με άλλα λόγια ο Κύριος του Ισραήλ να πέσει η αγαπημένη του Ιερουσαλήμ στα χέρια ενός βαρβάρου και αλλοθρίσκου βασιλέως. Αυτό είναι πολύ ωραίο αυτό. Και όπως διασαφίζει στον 35ο στίχον, υπερασπιώ υπέρ της πόλεως ταύτης, του σώσε αυτήν διεμέ και διαδαθεί τον πέδα μου. Τι λέει εδώ? Ότι θα υπερασπιστώ, λέει, αυτήν την πόλη και θα τη σώσω για λογαριασμό μου. Διεμέ. Αυτό το διεμέ έρχεται να στεθεί
έτσι, ένα κύριο σημείο διασαφήσεως των όσων είπαμε, αλλά και δια Δαβίδ των πέδαμων, δηλαδή από την αγάπη που είχα εις τον δούλο μου Δαβίδ. Γιατί λέει Δαβίδ? Διότι ο Δαβίδ, αγαπητοί μου, είναι εκείνος που εκυρίευσε την Ιερουσαλήμ, η οποία ανήκε, δεν χτίστηκε από τους Εβραίους Ιερουσαλήμ. Η Ιερουσαλήμ εκτίστη από τους Ιεβουσαίους. Όταν οι Εβραίοι ήρθαν στον χώρο αυτόν, η πόλη υπήρχε και ήταν μάλιστα τυχισμένη. Και παρότι έκαναν πολλές προσπάθειες να την κυριεύσουν, την μεν ύπεθρον χώρα ο Ιησούς του Ναβί κυρίευε τη μία πόλη μετά την άλλη, όχι όμως την Ιερουσαλήμ. Έτσι τον 10ο αιώνα π.Χ. πάντα έρχεται στο προσκήνιο ο Δαβίδ, και ο Δαβίδ κυρίευσε την πόλη αυτή, και συνεπώς αυτή θα γίνεται η αγαπημένη του Θεού λόγου. Γι' αυτό κάνει χρήση του ονόματος του Δαβίδ. Να σας θυμίσω κάτι. Όταν ο Χριστός στην επιτόρους ομιλεί, λέγει, δεν μπορείς να ορκιστείς ούτε στον ουρανό ούτε στη γη, ούτε στην πόλη του μεγάλου βασιλέως. Δεν θυμίστε? Ποιος είναι ποια είναι η πόλη του μεγάλου βασιλέως? Η Ιερουσαλήμ. Γιατί λέγει του μεγάλου βασιλέως, λέει του Δαβίδ? Γιατί αυτός την εκυρίευσε, ο Δαβίδ. Και συνεπώς ήτο αγαπημένος ο Δαβίδ, επειδή ήτο πιστός. Έκανε αμαρτίες ο Δαβίδ, αλλά είχε πολύ μεγάλη πίστη στον αληθινό Θεό και τον αγαπάει ο Κύριος. Γι' αυτό και του λέγει ότι, λέει για το, στο Σολομώντα, χάρη του πατρός σου στην εποχή σου δεν θα χάσεις το μισό σου βασίλειο. Το χάσε όμως από τον εγγονό του Δαβίδ, αλλά χάρη του πατρός σου. Και επειδή ακριβώς υπήρξε μεγάλο πρόσωπο ο Δαβίδ, γι' αυτό ο Κύριος όταν πήρε την ανθρωπίνη φύση, πήρε από τη γενεαλογία του Δαβίδ. Ασταθεί ένας έπαινος τώρα με τις μέρες των Χριστουγέννων, που βλέπουμε εκεί στη γενεαλογία που λέει καταγράφει η γενεαλογία και ο Λουκάς και ο Ματθαίος. Έχουμε δε προσεχώς αυτή την περικοπή που λέγει Αβραάμ γέννησε τον Ισάκ, Ισάκ γέννησε τον Ιακώβ και τα λοιπά, και φτάνει στον Δαβίδ. Ο Δαβίδ είναι το αγαπημένο πρόσωπο από όπου θα ξεκινήσει το δέντρο το γενεαλογικό για να γεννηθεί το κατασάρκα ο Υιός του Θεού. Γι' αυτό λέγει εδώ, του σώσε αυτήν διεμέ και δια Δαβίδ τον πέδαμο. Και ήρθε η τρομερά επίσκεψη του Θεού στο στρατόπεδο του Σεναχηρίμου. Ο 36ος στίχος. Και εξήλθεν άγγελος Κυρίου και ανήλεν εκ της παρεμβολής των Ασσυρίων 185.000, και αναστάντες το πρωί εύρων πάντα τα σώματα νεκρά. Φρίκι, φρίκι. Εδώ τι μας λέγει? Μας λέγει ότι ήρθε η τρομερή τιμωρία. Το πρωί, λέει, βρέθηκαν 185.000 Ασσύριοι στρατιώτες νεκροί. Άγγελος Κυρίου εξήλθε στην παρέμβολη στο στρατόπεδο των Ασσύριων, τους εφώνευσε, όχι με μαχαίρι, βρέθηκαν νεκροί. Ο Ευσέβιος, ο ιστορικός, απλώς ερμηνεία κάνει, λέγει ότι πέθαναν τροφικά, δηλαδή κάτι έφαγαν και πέθαναν. Δεν είναι άσχετο, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Ο Θεός χρησιμοποιεί την ίδια τη φύση όταν θέλει να πετύχει κάτι. Τι κάνει? Πόσες φορές επανέρχομαι σε αυτό το κλασικό παράδειγμα
της Ερυθράς Θαλάσσης. Χρησιμοποιείται ο νότιος άνεμος και οι ράβδες του Μωυσέως και χωρίστηκαν τα νερά κτλ. Χρησιμοποιεί την ίδια τη φύση. Έπνεε, λέει, νότιος άνεμος και πήγε το νερό, χώρισε το νερό. Αργότερα στην έρημο, η επιθυμία των Εβραίων να φάνε κρέας και θέλοντας να γυρίσουν πίσω στην Αιγύπτο, τους τιμωρεί ο Θεός, αφού τους έριξε, λέει, ορτιγομήτρα, και πέθαναν πολλές χιλιάδες από τι? Από δηλητηρίες. Δεν ήταν επαρκές των νήτρων με το οποίο θα εταρήγευαν τα ορτίκια. Είναι γνωστό ότι αν θέλουμε να τα ρηχεύσουμε, το τουρσίφερι πίν λέγονται τα ρηχευμένα φυτά, καρπί, φρούτα. Βάζουμε με μελιτζανάκι, βάζουμε ντομάτα, τα ρηχευμένα. Τα άκουσα από το στόμα ενός γεωπόνου, ο οποίος πιθανό εδώ είναι, τον είδα. Ναι, από το στόμα του πρώτη φορά άκουσα τα ρηχευμένα. Αυτό που λέμε τουρσί. Έτσι συντηρείται αυτό που θα φάμε, το λαχανικό. Αλλά όταν όμως είναι ατελώς ταρυχευμένο κάτι, κινδυνεύουμε να πάθουμε δηλητηρίαση. Αυτό έπαθαν οι Εβραίοι. Το είπε ο Θεός. Θέλετε να φάτε? Ναι, θα σας δώσω, λέει, να θα φάτε που θα βγει και από τα ρουθούνια σας. Δηλαδή θα το εξελάμβανε κανείς ότι θα φάμε πολύ. Αλλά είναι εκείνο που λέει ο ελληνικός λαός, το έβγαλα από τη μύτη. Αυτό που κέρδισα το έβγαλα από τη μύτη και πέθαναν από δηλητηρίαση και τους έθαψαν χιλιάδες και ονομάστηκαν, λέγει, τα μνήματα αυτών μνήματα επιθυμιών. Μνήματα επιθυμιών. Λοιπόν, εκεί ο Θεός εφώνευσε αυτούς με δηλητηρίαση και εδώ καθόλου περίεργο ο άγγελος να επέφερε από κάτι που έφεραν οι Ασσύριοι να πεθάνουν από δηλητηρίαση. Σας λέγω μόνο ότι είναι ερμηνεία του ιστορικού Ευσεβίου. Το γεγονός είναι ότι εφωνεύτησαν, πέθαναν δηλαδή 185.000 άνθρωποι. Ξέρετε τι πάει να πει αυτό? Καταπληκτικό. Δεν πέθαναν όλοι. Για να κηρύξουν οι υπόλοιποι το θαύμα στην πατρίδα τους. Όπως ακριβώς με την καταστροφή των υπαρχόντων του Ιώβ, έρχεται κάποιος και λέει, ήρθαν εχθροί, άρπαξαν, λέγει, τα υποζύγια και εγώ μόνο σώθηκα για να έρθω να σου το αναγγείλω. Τα πρόβατα, τούτα κίνα και οι πτώσεις του σπιτιού που ήταν τα παιδιά του και διασκέδαζαν στο σπίτι του μεγαλυτέρου, εγώ, λέει, μονοσώθηκα για να έρθω να σου το πω. Ο διάβολος άφηνε έναν να σώζεται για να κάνει μεγαλύτερη τη συμφορά του Ιώβ με το να αναγγείλει τη συμφορά. Έτσι λοιπόν σώθηκαν κάποιοι στρατιώτες για να γυρίσουν πίσω και να ανακοινώσουν στην Νινεβή το φοβερό αυτό παθημά τους. Τρομερή τιμωρία, τρομερή τιμωρία. Είδατε πως λύθηκε η πολιορκία? Έτσι ο Σεναχηρήμ, ο μεγαλόστομος Σεναχηρήμ, διέλυσε την πολιορκία της Ιερουσαλήμ και απεχώρησε για την Νινεβή. Τι είπε ο Θεός για του προφήτου Ισαΐου? Και θα πας από εκεί πούρτες. Θα πας από εκεί πούρτες. Αγαπητοί μου, να μας φυλάει ο Θεός. Αρκεί να ανήκουμε εις τον Θεό. Μη φοβόμαστε. Αρκεί να ανήκουμε εις τον Θεό. Έτσι, αυτά παθαίνουν εκείνοι που αλαζονεύονται και μιλάνε με τον τρόπο αυτόν. Στη συνέχεια, όταν ο Σεναχηρήμ έφτασε εις την Νίνεβη και θέλησε να προσκυνήσει σε έναν προσωπικό του ναό, εκεί τα δύο του παιδιά, ο Αδραμέλεχ και ο Σαρασάρ, τον εδολοφόνησαν, τον εσκότωσαν. Αυτή η περίπτωση αναφέρεται και στο βιβλίο των Δίτ. Μάλιστα δύο κυρίες
που ή έκαναν κάνουν στους κύκλους τον αυτό το θέμα ή το έκαναν παλαιότερα κάπως έτσι, το θυμήθηκαν και μου το είπαν ακριβώς. Αναφέρεται το περιστατικό και εκεί, γιατί ο Τοβίτ είχε δεινοκαθίσει με αυτόν τον φοβερό σε ένα χειρί. Όποιος Εβραίος έκανε κάνα παράπτωμα ή όποτε θύμωνε ως ένα χειρί, πετούσε τους Εβραίους από το τείχος της Νινεβή και σκοτωνόταν και τον άφηναν άταφον. Και εκεί κινδύνευσε ο Τοβίτ όταν πήγε να θάψει κάποιους που τους είχε πετάξει ως ένα χειρί και είχαν σκοτωθεί. Αυτό είναι το τέλος των ανθρώπων εκείνων που έτσι συμπεριφέρονται. Θα μου πείτε, δεν εγνωρίζετε τον αληθινό Θεό? Ναι. Είτε όμως αλαζόν και απάνθρωπος. Δεν είχε καν ανθρωπισμό επάνω του ως ένα χειρί. Έτσι είδαμε μέσα στην ιστορία του Εζεκίου σπουδαία, αγαπητοί μου, στοιχεία και για τη ζωή του καθενός αλλά και για το έθνος μας. Εκεί πώς ακριβώς εκινήθη η Εζεκίας, τι έκανε, πώς προσευχήθηκαν, σώθηκαν. Έτσι και εμείς μέσα στην ιστορία μας προσευχηθήκαμε και το 40 και στους βυζαντινούς χρόνους προσευχηθήκαμε για να μας σώσει ο Κύριος. Το συμπέρασμα είναι ότι οι μακρύνονται σε αυτούς από του Θεού απολούνται. Είναι στίχος ψαλμικός. Εκείνοι που απομακρύνονται από τον Θεό χάνονται, είτε σαν πρόσωπα είτε σαν λαοί. Το λέγω γιατί αποχριστιανίζεται λίγο-λίγο ο λαός μας τα τελευταία χρόνια. Να το προσέξουμε, να το προσέξουμε, αγαπητοί. Αποχριστιανίζεται ο λαός μας. Αντίθετα, όταν είμαστε κοντά στο Θεό, τότε και σαν άτομα και σαν λαός έχουμε αμέριστη την προστασία του Θεού. Και μη λησμονούμε ότι και χθες και σήμερα και εις τους αιώνας είναι ο ίδιος Άγιος Τριαδικός Θεός, στον οποίο βέβαια ανήκει κάθε δόξα, κάθε τιμή και κάθε έπαινος. Μετά, αγαπητοί μου, από την ενότητα που αφορούσε στην ιστορία του ευσεβούς βασιλέως Εζεκίου, εφ' εξής θα παίρνουμε μικρές ενότητες, πάντοτε κατ' επιλογή από το θαυμαστό βιβλίο του Ισαΐου, γιατί αν ζήσουμε και αν θέλει ο Θεός, που φέτος είναι η τετάρτη χρονιά που χρησιμοποιούμε το βιβλίο του προφήτου Ισαΐου, αν θέλει ο Θεός του χρόνου δεν θα έχουμε πλέον τον προφήτη Ισαΐα, για να πάμε σε άλλα σημεία της Αγίας Γραφής. Έτσι ανοίγουμε το βιβλίο του Ισαΐου στο 40 κεφάλαιο. Από αυτό έως τέλους, που είναι το κεφάλαιο 66, δηλαδή από το 40 έως το 66 το τελευταίο κεφάλαιο, αναφέρεται ο προφήτης σε μεγάλες παρακλήσεις και υποσχέσεις στο λαό του Θεού, διότι στα πρώτα κεφάλαια υπήρχαν απειλές, τώρα υπάρχουν παρακλήσεις, δηλαδή παρηγορίες. Το προφητικό του μάτι βλέπει 2 αιώνες μετά το λαό του Θεού να εισέρχεται στην μεγάλη θλίψη της Βαβυλωνίου εχμαλωσίας, περίπου 2 αιώνες, που συνέβη περί το 586 π.Χ. τον 6ο αιώνα. 8ο αιώνα ο προφήτης, 6ο αιώνα εδώ η εχμαλωσία. Δεν σταματά όμως εκεί. Από την Βαβυλώνιον εχμαλωσία βλέπει την εχμαλωσία της αμαρτίας, που δίδει πικρή δουλεία εις τους ανθρώπους, και πίσω από αυτήν βλέπει την απολύτρωση
που θα φέρει εκείνος που θα ενυνθρώπιζε. Γι' αυτό θα γράψει ο Ισαΐας: «Φωνή βοώντος εν τη ερήμο». Θα το ακούσουμε αυτό την ημέρα των Θεοφανίων. «Φωνή βοώντος εν τη ερήμο, ετοιμάσατε την οδόν Κυρίου, ευθείας ποιείτε τα στρίβους, τα μονοπάτια του Θεού ημών, του Θεού μας». Και ο Ευαγγελιστής Μάρκος θα εφαρμόσει τώρα την προφητεία αυτή, που το πρώτο πλάνο της προφητείας ήταν η βαβυλωνιακή αιχμαλωσία με τη σωτηρία της μετά, την απελευθέρωση. Έτσι ο Ευαγγελιστής Μάρκος θα εφαρμόσει την προφητεία αυτή εις τον Ιησού Χριστό, που θα τον καταγγέλει ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος και που αναφέρεται στην απελευθέρωση της αιχμαλωσίας του Σατανά. Οπότε εκεί έρχεται η μεγάλη παράκληση της ανθρωπότητας, η μεγάλη παρηγορία. Και όταν ο προφήτης αναφέρεται στην παράκληση της Ιερουσαλήμ, που θα το δούμε τώρα αμέσως, μεταπηδά από την ιστορική Ιερουσαλήμ στην Άνω Ιερουσαλήμ, που είναι η Βασιλεία του Θεού. Γι' αυτό ο Ισαΐας ονομάστηκε Μεγαλοφωνότατος και Πέμπτος Ευαγγελιστής. Σημειώσετε δε ότι στα παρακάτω κεφάλαια, μετά το 40, 50, 53 κλπ, αναφέρονται τα παθήματα του δούλου του Θεού, δηλαδή του Ιησού Χριστού, δούλου ως προς την ανθρωπίνη φύση, που πέρσι θυμόσαστε είχαμε κάνει μερικά τέτοια. Ναι, και μετά βεβαίως, γιατί ήρθε ο Λόγος του Θεού ως άνθρωπος, ακριβώς για να δώσει τη μεγάλη παρηγορία. Αφού βεβαίως σημειωθεί ότι βλέπει και τα παθήματα εκείνου του παιδός του Κυρίου, επαναλαμβάνω, προκειμένου να δοθεί η κορυφαία παράκληση της Βασιλείας του Θεού. Και ήδη προχωρούμε, αγαπητοί μου, εις το 40 κεφάλαιο. Ο πρώτος στίχος του κεφαλαίου: «Παρακαλείτε, παρακαλείτε τον λαόν μου, λέγει ο Θεός». Δεύτερος στίχος: «Εμείς, συγγνώμη, ιερείς, λαλήσατε εις την καρδίαν Ιερουσαλήμ, παρακαλέσατε αυτήν, ότι επλήσθη η ταπείνωσης αυτής, λέγεται αυτής η αμαρτία, ότι εδέξατο εκ χειρός Κυρίου διπλά τα αμαρτήματα αυτής». Και ύστερα από αυτό, ευθύς θα πει, αγαπητοί μου, αυτό που σας ανέφερα, φωνηβόντος, ο τρίτος στίχος: «Φωνηβόντος εν τη ερήμο, ετοιμάσατε την οδόν Κυρίου, ευθείας ποιείτε τα στρίβους του Θεού ημών». Το δεύτερο μέρος του όλου βιβλίου, από το 40 κεφάλαιο δηλαδή, ως βιβλίο παρηγορίας, αρχίζει με εκείνη την ωραιοτάτη προτροπή: «Παρακαλείτε, παρακαλείτε». Είναι ωραιότατο. Σας βεβαιώνω, κάθε φορά το έβλεπα αυτό στον Ισαΐα και έλεγα: «Να μου δοθεί μια ευκαιρία να σας το αναλύσω». Ο Θεός ιστορικά θα επιτρέψει βέβαια να εκμελωτιστεί ο λαός του από τους Βαβυλωνίους, μην ξεχνάτε το πρώτο πλάνο, για τις αμαρτίες του και την αποστασία του. Το είχε ήδη προαναγγείλει αυτό πολύ παλιά ο Θεός δια του Μωυσέως, ενώ ακόμα ήσαν στην έρημο. Το είπε αυτό: «Εάν δεν ακούσετε, λέγει τον Θεόν, και αποστατήσετε, θα σας οδηγήσει εχμαλώτους σε βόρειο λαό». Έρχεται βορειοανατολικά, θα λέγαμε, η Βαβυλώνα σε σχέση με την Παλαιστίνη. Και ο λαός ήταν ενήμερος, θα γνώρισε αυτό. Και παρά τα αυτά δεν επρόσεξε ο λαός
και τώρα έπρεπε να παιδαγωγηθεί τιμωρητικά. Είναι αξιοπαρατήρητο ότι ο Θεός όταν τιμωρεί λαούς ή πρόσωπα που βρίσκονται έξω από το λαό του, θερυπίνωσε ένα χειρίν. Πολλάκις τιμωρεί καταδικαστικά και όχι παιδαγωγικά. Προσέξτε, έχουμε δύο τιμωρίες από το Θεό. Όπως έχουμε το κατ' ευδοκία και το κατ' απαραχώρηση τέλημα του Θεού, έτσι έχουμε εδώ και δύο τιμωρίες. Είναι η τιμωρία η παιδαγωγική και η τιμωρία η καταδικαστική. Έτσι, όπως σας είπα, λέει γύρω από το λαό το δικό του, παράδειγμα σε ένα χειρί που δεν έχουμε πρόχειρον, και όλοι εκείνοι οι άλλοι λαοί, Φιλιστέοι, Μωαβίτε, όλοι αυτοί τιμωρήθηκαν καταδικαστικά και εξαφανίστηκαν. Διότι αυτό θα πει καταδικαστική τιμωρία, δεν υπάρχει επιστροφή. Και ο Θεός να μας ελεήσει, αν κάποτε μας παιδαγωγήσει, να μην είναι παιδαγωγία καταδικαστική. Ο Θεός να μας ελεήσει. Γι' αυτό λέει ο Δαβίδ, η ράμδο σου και η βακτηρία σου αυτέ, με δύο ιδιότητες με παρεκάλεσαν, με παρηγόρησαν. Ναι, να φάμε ξύλο από τον Θεό, να φάμε, αλλά να είναι παιδαγωγική η τιμωρία του, για να συνέλθουμε, να σωθούμε και όχι για να σταλούμε στην κόλαση. Το λαό του όμως ο Θεός, όσο σκληρά και αν τον τιμώρησε και τον τιμωρεί και μακροχρόνια, ποτέ δεν τον εξαφανίζει, ποτέ. Σας κάνει εντύπωση ότι όλος αυτός ιστορικά μένει? Το λέγει σαφώς ο ίδιος ο Θεός αυτό. Έτσι τιμωρεί το λαό του μόνον παιδαγωγικά. Εξαγγέλλεται η τιμωρία του Ισραήλ με την 70χρονη βαβυλωνιακή αιχμαλωσία. 70 χρόνια μείναν στη Βαβυλώνα. Και ταυτόχρονα εξαγγέλλεται και η παρηγορία που θα δοθεί από το Θεό για την απαλλαγή της τιμωρίας που θα είχε ο λαός. Και μάλιστα εδώ τώρα στο κείμενο του Ισαΐου δευτερώνει αυτή την προστακτική, παρακαλείται για να τονιστεί αυτή η παρηγορία. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Το δίπολο τιμωρία παρηγορία είναι σύνηθες στην Γραφή. Και φυσικά δεν περιορίζεται στον παλαιό λαό του Θεού, αλλά επεκτείνεται και στο λαό το νέο του Θεού, την Εκκλησία. Εδώ επιτρέψατε μου να πω μια παρατήρηση, ένα σχόλιο. Όταν σήμερα οι γονείς δεν παιδαγωγούν τα παιδιά τους, δεν τιμωρούν τα παιδιά τους, θέλουν να δείξουν ότι είναι, δεν το καταλαβαίνουν όμως οι φτωχοί οι γονείς αυτοί, ότι θέλουν να δείξουν ότι είναι ανώτεροι από το Θεό. Δηλαδή την παιδαγωγική που θα ασκήσουμε στα παιδιά μας θέλαμε να την κάνουμε ανώτερη του Θεού, θεϊκότερη του Θεού? Δεν νομίζω, θα πέσουμε έξω. Προσέξτε, παιδαγωγείτε τα παιδιά σας από μικρά και όχι στο παιδάκι των 2 ετών που θα το δείρετε για μια στιγμή, σας ξέφυγε. Να κάνετε μετάνια, ναι, μετάνια, και να λέτε παιδάκι μου συγχώρεσέ με για τη σέδυρα. Τι θα πει παιδάκι μου συγχώρεσέ με για τη σέδυρα? Έπρεπε να τις φάσω. Βλέπουμε πουθενά ο Θεός να λέει στο λαό του με συγχωρείς λαέ μου, το παράκανα να σε τιμωρήσω. Το βρήκατε πουθενά γραμμένο αυτό? Και τι νομίζετε πως είναι η παιδαγωγία των παιδιών μας? Μία μικρογραφία που ο Θεός παιδαγωγεί το λαό του. Ναι, σας παρακολώ, προσέξτε το. Έτσι φεύγουμε από την ιστορική διάσταση αυτής της προτροπής για να την
αντιληφθούμε κάπως σύγχρονα. Ας πούμε στις ημέρες μας, πώς μπορούμε αυτό να το καταλάβουμε. Παρακαλείτε, παρακαλείτε το λαό μου, λέγει ο Θεός. Και πρώτα εδώ η έννοια της παρακλήσεως. Είναι μια έννοια γεμάτη ελπίδα. Δεν εξωθεί στην απελπισία, δεν εξωθεί στην απογοήτευση, και η παρηγορία είναι, εκτός από το περιεχόμενό της, όταν θα ασκηθεί, εννοείται, αυτό είναι το περιεχόμενό της, είναι και μια μεγάλη τέχνη. Πώς θα παρηγορήσεις? Βέβαια δεν μπορούμε να πούμε ότι ο Θεός αγνοεί την τέχνη της παρηγορίας, γιατί θα δούμε ευθύς που λέει αποτείνεται στους ιερείς, και ότι οι ιερείς θα πρέπει να έχουν την τέχνη της παρηγορίας, η οποία τέχνη θέλει πολύ σπουδή, δηλαδή μάθηση, σπουδή, και πρέπει κανείς επιπλέον να διαθέτει καρδιά, δηλαδή συναισθηματικά προσόντα. Ο Βαρνάβας στην Καινή Διαθήκη μετονομάστηκε Ιωσής, ελέγεται πρώτα, μετονομάστηκε σε Βαρνάβα γιατί του δόθηκε το όνομα από τους χριστιανούς για την καλή του καρδιά. Ήταν ο άνθρωπος της παρηγορίας, ήξερε να μιλάει. Βαρνάβας, αυτό θα πει, το Βαρ θα πει Υιός, Υιός παρακλήσεως, παιδί της παρακλήσεως, άνθρωπος της παρακλήσεως. Ωραίο όνομα, ωραίο όνομα. Βέβαια, γιατί υπήρχε αυτό το λαμπρό χάρισμα, και το οποίο βεβαίως πήρε από το Θεό, αλλά και το δούλεψε. Και έτσι είναι ένα χάρισμα αναγκαιότατο, αγαπητοί μου, στις δύσκολες και χαλετές ημέρες, το να βρεθούν άνθρωποι που να μπορούν να παρηγορήσουν. Γι' αυτό αυτοί που παρακαλούν, παρηγορώ, παρακαλώ, είναι το ίδιο, είναι πρόσωπα κοινωνικά αναντικατάστατα, σπουδαιότητες παράγοντες μέσα στην κοινωνία, οι άνθρωποι που μπορούν να παρηγορούν. Ποιος όμως εδώ εντέλεται την παράκληση? Ποιος παραγγέλει την παράκληση? Βέβαια, αυτός ο Θεός, η πηγή της παρακλήσεως, ο Θεός της παρακλήσεως. Με την ενανθρώπιση δε του Θεού Λόγου έχουμε την υψίστην και κορυφαία παράκληση, γιατί ο άνθρωπος ήταν καταδικασμένος στον αιώνιον θάνατον. Έρχεται ο Ιησούς Χριστός για να μας δώσει την υψίστη και κορυφαία παρηγορία. Δεν θα πάτε εις την κόλαση, δεν θα είσαστε εις τον αιώνιον θάνατον, τον αιώνιον χωρισμό από τον Θεό. Όχι, θα είσαστε μαζί μου. Ένα ζητώ από εσάς, να πιστέψετε στη θεανθρωπίνη μου φύση. Και σαν καρπός της αγάπης, η παράκληση διατυπώνεται έτσι από τον Ιωάννη τον Ευαγγελιστή: ούτω γαριγάπησεν ο Θεός τον κόσμο, ώστε τον Υιόν αυτού τον μονογενή έδωκε, ή να πας ο πιστεύων εις αυτόν μη απόλυτε, αλλά έχει ζωή αιώνια. Κορυφαίο σημείο της αγάπης με τη μορφή της παρηγορίας, της παρακλήσεως. Και ποιος πρέπει τώρα να παρακλήσει? Ο λαός του Θεού, τον οποίον ο Θεός απόλυτα εδώ ιδιοποιείται, ονομάζοντάς τον λαόν μου, τον κάνει δικό του λαό. Παρακαλείται, παρακαλείται, θα να διαβάζω, τον λαόν μου, λέγει ο Θεός, ιδιοποιείται τον λαό του, τον έχει κτήμα του. Εξάλλου είναι ο περιούσιος λαός, περιούσιος θα πει περιουσία, είναι η περιουσία του Θεού, και συνεπώς είναι ο λαός του Θεού, και η παράκληση αυτή είναι αληθινή, δεν είναι ψευδής,
δεν είναι παραπλανητική, γιατί την προτρέπει αυτός ο αληθής Θεός. Και όποιος έτσι παρηγορεί εκ των ανθρώπων γίνεται μιμητής του Θεού. Γι' αυτό λέγει ο εκκλησιαστής, όταν πηγαίνεις να παρηγορήσεις τους ανθρώπους, λέγει αγαθόν πορευτείνε εις οίκον πένθους ή ότι πορευτείνε εις οίκον πότου. Είναι πολύ καλύτερο να πας στο σπίτι που πενθεί και να παρηγορήσεις, παρά λέει να πας στον τόπο εκείνων που είναι συμπόσιο πιωτά, ασωτεία κλπ. Εις οίκον πότου, από το πίνο. Βλέπετε τι ωραίο πράγμα αυτό. Και σε τι πρέπει να παρακληθεί για κάθε δυσκολία, είτε από το πρόσωπο είτε ο λαός. Για κάθε δυσκολία, για κάθε πένθος, για κάθε δυστυχία, για κάθε τιμωρία, προσέξτε, και για κάθε αμαρτία. Μα η αμαρτία μου είναι τεράστια, θα με συγχωρήσει ο Θεός. Θα σε συγχωρήσει ο Θεός. Μα θα σε συγχωρήσει ο Θεός, βεβαιώνει, γιατί λέει, ιερείς λέγει, παρηγορήσατε το λαό μου. Ο πνευματικός ιερέας είναι. Ναι, ό,τι να έκανε ο άλλος, μα ό,τι να έκανε, είναι κατώτερον η προσβολή που έκανε, κατωτέρα της δυνατότητος, της δυνάμεως του εκχυθέντος αίματος του Χριστού. Δεν υπάρχει αμάρτημα που να μην συγχωρείται. Πάρε θάρρος, μην το ξανακάνεις όμως. Πάρε θάρρος. Για το τελευταίο αυτό μάλιστα, για το θέμα της αμαρτίας, πολύ προσοχή, ο Θεός τιμωρείται. Τον αμαρτάνοντα τον τιμωρεί. Εσύ ο άνθρωπος πρέπει να τρέξεις να παρηγορήσεις. Το ξαναλέω, ο Θεός τιμωρεί και ο άνθρωπος τρέχει και παρηγορεί. Ξέρετε πόσο το αγαπάει αυτό ο Θεός. Λέει ο Άγιος Σημεών, ο νέος θεολόγος, μη παροξύνεις τον πνευματικό σου, γιατί όταν θα σε δράξετε ο Θεός, ποιος άνθρωπος θα ευχηθεί για σένα. Το ακούσατε? Όχι επειδή λαχαίνει να είναι ιερέας. Του λέει ο Άγιος Σημεών, νέος θεολόγος, πρόσεξε, λέγει, μην εξοργήσεις τον πνευματικό σου, γιατί ποιος θα προσευχηθεί στον οργισμένο Θεό για σένα. Είναι πολύ σοβαρό. Και ακόμη οι πατέρες λένε και το εξής, αν λυπηθείς και τρέξεις να παρηγορήσεις αυτόν που δέρνει ο Θεός. Ξέρετε πόσες φορές έχει συμβεί αυτό? Σε μένα έχει συμβεί, όταν θερυπεί μέθαρνο ο πατέρας μου, θα σπέβδε κάποιος να με σώσει από τα χέρια του πατέρα μου. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο άλλος άνθρωπος, είναι ο πνευματικός εμπροκειμένο. Λένε οι πατέρες ότι αν τρέξεις να τον σώσεις από τα χέρια του Θεού, αυτό το θέλει πολύ ο Θεός. Αν χαρείς, γιατί τιμωρεί ο Θεός έναν άνθρωπο, ακούστε και τρομάξτε, θα αφήσει εκείνον και θα πιάσει εσένα. Θα το ξαναπώ, θα αφήσει εκείνον να τον τιμωρεί και θα πιάσει εσένα, αν υποτεθεί ότι χαίρεσε για ένα κακό που έκανε ο άλλος και τον τιμωρεί ο Θεός. Ο Θεός λοιπόν παρακινεί την παράκληση, αφού είναι Θεός παρακλήσεως, και αποτείνεται προς τούτο, προς τους ιερείς. Είναι ένα έργο κατεξοχής σπουδαίο των ιερέων να παρηγορούν τον λαό. Κατεξοχής σπουδαίο. Μάλιστα κάπου λέει στη γραφή, δεν θα τιμωρήσεις δύο φορές. Τιμώρησες να ξανατιμωρήσεις? Όχι, εφάπαξ, μια φορά. Αυτό μάλιστα νομίζω είναι και στον πολιτιακό νόμο, τον κοσμικό νόμο. Μια φορά θα τιμωρήσεις. Όταν λοιπόν έρθει ο ιερεύς σε δύσκολες μέρες,
πολέμου, πένθους, πείνας, ό,τι δυστυχίας, ό,τι. Και δεν αρχίζει να λέει, αλήθεια θα ήταν αδιανόητο, καλά να πάθετε, καλά να πάθετε, καλά να πάθετε. Προς Θεού, μπορεί να υπενθυμίσει τις αμαρτίες, αλλά θα παρηγορήσει. Λαέ του Θεού, θα έλεγε ο ιερεύς, από τις αμαρτίες μας τα παθαίνουμε αυτά, αλλά να μας συγχωρήσει ο Θεός. Οι τρεις αγνότατοι και αθωότατοι εκείνοι νέοι, μαζί με τον Δανιήλ, μες στο καμίνι, ξέρετε τι έλεγαν? Έλεγαν, από τις αμαρτίες του λαού μας παθαίνουμε αυτά που παθαίνουμε. Και απείλαξε ο Θεός από τη βαβυλωνιακή εκμαλωσία, που αναφέραμε ήδη, ύστερα από 70 χρόνια, όταν κρίθηκε ότι ήταν επαρκής αυτή η τιμωρία. Έτσι λοιπόν ο ιερεύς θα παρηγορήσει, θα υπενθυμίσει το αίτιον της δυστυχίας μας, αλλά θα παρηγορήσει. Και ο ιερεύς που παρηγορεί, έχει μάθει να παρηγορεί, έχει βέβαια εξαφανίσει από τη ζωή του το φαινόμενο του σκανδαλισμού. Δεν μπορεί ένας λαός, ένας ιερεύς που παρηγορεί, να έχει στο ενεργητικό του σκάνδαλα. Δεν είναι δυνατόν, δεν είναι δυνατόν. Για να πείσει στο λόγο της παρακλήσεως, θα πρέπει να γίνεται κάθε στιγμή θυσία, να γίνεται ανάλογα. Θυμηθείτε τον Απόστολο Παύλο στην Έφεσο, το υπενθυμίζει ο ίδιος. Μην ξεχνάτε, λέει, τριετίαν όλοι. Τι έκανα, νουθετών ένα έκαστον εξημών, μεταδακρύων, να λέει ο Παύλος. Σας νουθετούσα μεταδακρύων. Ο νουθετών, άνθρωπος του Θεού, ο ιερεύς εμπροκειμένου, αναλώνεται για να παρηγορήσει. Τρέμει ο ιερεύς, μη χαθεί ο απαράκλητος άνθρωπος. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, θα δώσουμε λόγο στο Θεό, γιατί δεν παρηγορήσαμε. Ναι, γιατί δεν παρηγορήσαμε. Ακόμη η παρούσα ζωή βρίσκεται να κινείται στην κοιλάδα των κλαθμόνων. Η ιστορία, φοβερή ιστορία, που να λέγει κανείς, το έλεγε και ο Απόστολος Παύλος, θα ήθελε το κανείς να φύγει από τον παρόντα κόσμο, να πεθάνει, να μην βλέπει και να μην ακούει και να μην ζει τα φοβερά πράγματα που γίνονται, ιδίως τις έσχατες ημέρες της ιστορίας. Οι πειρασμοί είναι πολλοί, τα σκάνδαλα πολλά και οι άνθρωποι λυγίζουν, η πίστη αδυνατίζει, ιδιαίτερα τώρα στα έσχατα. Το βιβλίο δε της Αποκαλύψεως, το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης, αν το ξέρετε, εγγράφει μεταξύ πολλών άλλων λόγων, και για να σταθεί λόγος παρηγορίας, είναι το βιβλίο της παρηγορίας, το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Πολλοί το βλέπουν ότι είναι τρομερό και φαδρό για τους ασεβείς. Είναι το βιβλίο της παρηγορίας για τις έσχατες οδυνηρές ημέρες του Αντιχρίστου. Πρέπει να πούμε ακόμη ότι δεν είναι μόνο οι ιερείς που θα παρηγορήσουν και θα ενισχύσουν, είναι και οι απλοί χριστιανοί, αυτοί που είναι κατάλληλοι για αυτό το έργο. Όταν γίνονται επισκέψεις σε νοσοκομεία από ομάδες πιστών ή κύκληση μελέτη της Αγίας Γραφής που προβάλλεται ο Λόγος του Θεού στους πιστούς, όλη αυτή η προσπάθεια είναι να στηριχθούν όσοι ταλαντεύονται και χάνουν την ελπίδα της ζωής. Ουσιαστικά είναι στο χώρο της παρακλήσεως, της παρηγορίας. Είναι αυτό που λέγει ο Κύριος εις των άγγελων επίσκοπων της Εκκλησίας των Σάρδεων: γίνου γρηγορών και στήρισον, στήριξε τα λοιπά αέμελον αποθνίσκην, να στηρίξεις τους υπολείπους που επρόκειτο να πεθάνουν. Στήριξε. Λέγει ο Θεός, ιερείς, λαλήσατε εις την καρδίαν Ιερουσαλήμ. Λαλώ εις την καρδίαν σημαίνει προκαλώ συγκίνηση στον άνω. Δεν ομιλώ με τη λογική, αλλά με την καρδιά.
και να φέρω και τη δική μου ιστορία για να σας πω, εγώ ιερεύς του λέω του αλλονού και τη δική μου ιστορία, για να τον πείσω ότι δεν έχει μόνο αυτός προβλήματα. Είχα ή και έχω, είχα, έχω και εγώ. Δεν είναι μοναδικά ο άνθρωπος ο άλλος που έχει σύμφορα. Όλοι μας έχουμε σύμφορα. Και ο ιερεύς άνθρωπος είναι. Θα πει και αυτός τα δικά του προβλήματα. Θα γίνει κοινωνός των προβλημάτων του άλλου. Με αυτήν την έννοια. Παρακαλέσατε αυτήν την Ιερουσαλήμ. Δηλαδή βοηθήσατε τους Ιεροσολυμίτες να παρηγορηθούν για τα δεινά της αιχμαλωσίας. Και θεολογεί ότι επλήστη ταπείνωση αυτής ολοκληρώθηκε η τιμωρία της. Ο παιδαγωγικός σκοπός της τιμωρίας πραγματοποιήθηκε. Και όπως λέει ο Άγιος Κύριος Αλεξανδρίας, από χρόντος γάρ θυσί τεταπείνωται και λέλειται αυτής η αμαρτία. Και συνεπώς λέλειται αυτής η αμαρτία. Τιμωρήθηκε ικανά. Λύθηκε η αμαρτία. Όπως βγαίνει από τη φυλακή εκείνος που έκανε κάτι και μπήκε στη φυλακή. Συγχωρείται ο λαός γιατί μετενόησε. Μας θυμίζει δε αυτό, αυτή η όλη ιστορία, τον αιμομίκτη εκείνο της Κορίνθου, που όταν άκουσε το αμάρτημά του ο Παύλος τρόμαξε και γράφει στην πρώτη του επιστολή: «Και εμείς πεφυσιωμένοι εστέ και ουκή μάλλον επενθύσατε ή να εξαρθεί εκ μέσου αυτών ο το έργο του το ποιήσας, ποιήσας, δεν πενθύσατε για την αιμομιξία αυτών του ανθρώπου». Και βγάζει την απόφαση: «Ήδη κέκρικα παραδούνε τον διούτον, τον σατανά, εις το όλεθρον της σαρκός». Έμαθε, σκληρή τιμωρία, έμαθε ότι αυτός μετενόησε. Και γράφει στη δευτέρα του επιστολή: «Ικανών, είδατε, ικανών, το ότι ούτω η επιτιμία αυτή, η υπό των πλειώνων, ώστε τον αντίον μάλλον ημάς χαρίσαστε και παρακαλέσε». Τώρα να τον παρηγορήσετε, να τον βοηθήσετε. «Μήπως τη περισσότερα λύπη καταποθεί ότι ούτως». Μήπως από την πιο πολύ λύπη τον καταπεί ο διάβολος. «Διό παρακαλώ ημάς κυρώστε εις αυτόν αγάπη». Να του κυρώσετε αγάπη. Αγαπητοί μου, αυτή είναι η παρηγορία. Αυτή είναι η παράκληση. Πρώτα ο Θεός, θα συνεχίσουμε μετά τις διακοπές 13 του Ιανουαρίου. Άλλη μια φορά, καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, καλή χρονιά και ο Κύριος θα σας ευλογεί.